Ηλεκτράκο, πού ήρθαμε? Στο Ankutake Farm. Ξέρεις τι θέλω? Έλα εδώ τώρα. Θέλω να πάμε να φάμε. Εγώ θέλω να λίγο να κάνω εδώ και πάμε. Για πού είμαστε? Για επόμενη στάση. Πού? Ankutake Farm. Περνά. Καλά είναι εδώ, τώρα. Ναι, ζωή μου. Τέλειο. Τραχτέρ τσουλίτρα. Wow. Και λαγούμι. Ανέβα. Εδώ είναι τα μικρά, εδώ είναι τεράστια. Τώρα θα πάμε πρώτα προς την τεράστια. Θα πάμε! Εδώ νιώθω σαν τις ταινίες. Όταν σε κυνηγάει ένα κακό στα θρίλερ, εμφανίζεται αυτό το λαγούμι. Πού είσαι? Πάνω! Έρχομαι. Εδώ, λαγούμι, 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 ο λαγός. Κάτσε, οι καρέκλες εδώ πέρα για να πιεις τον καφέ σου, το χυμό σου. Χυμό θα πάρουμε. Πίνεις το σμούθι σου? Δεν είναι ακριβώς αυτό, είναι χυμό στον άκρη. Φυσικό χυμό. Με αυτή τη θεά. Με αυτή τη θεά. Μην ανέβεις κανονικά, θα σκουπίσει με τα πόδια μου. Α, ωραία. Απλά όχι στα τέτοια που έχει βρωμιές. Σε αυτό ανεβαίνουμε κανονικά, δεν το πρόβλημα. Τι πιο πάνω πας? Ναι. Τι κουνιάσαι? Αυτό που είναι. Είναι λίτρο, Δεν χτυπάς πάλι κάτω. Κοίτα, μα κοίτα, κοίτα. Κοίτα πώς σηκώνει, κοίτα. Έλα, μην το ενοχλεί. Ηλέκτρα, τι έπαθες? Ό,τι και να πω για τα πάρκα τους, είναι λίγο. Τώρα τι κάνουμε? Τρώμε. Με προσπερνάς! Πολύ απλά και λιτά. Προηγουμένως κάτι τέτοια σκόνες, φους, όταν τερματιζόντες είναι εδώ. Τώρα εδώ έχει συμβεί κάτι. Τώρα εδώ δεν Άντε, έλα! Τι γίνεται, σε περιμένω πολλή ώρα. Όγκι ντόγκελ. Της δείξω έτσι είναι. Πάμε. Έτσι τζουλίστρα. Προχώρα. Εδώ. Υπέροχο. Η καλύτερη φάρμα ever. Έλα, τελεφερίκ, για φέρ το. Άδω. Πού πας, ρε αθεόφοβη? Πού πας? Για πάμε. Πάμε στη μεγάλη. Έμπα. Σίγουρα δεν είναι τα ζώα. Έλα.
Έρχομαι. Και εδώ είναι μια τραπεζαρία. Καθόλου creepy. Καθόλου. Ξύπνησες. Όλα. Δεν με κοιτάει λίγο περίεργα. Κάπως με κοιτάει περίεργα. Γιατί κλείνεις τη μύτη σου? Τρομάει. Τα πρόβατα κοιμούνται. Εδώ έχει αγελάδα. Μην τους μιλάς άσχημα. Μικρό μου πόνι. Το πόνι είναι ήμο. Το πόνι είναι ήμο. Τι? Όπα. Όπα. Άσε το παιδί μου ήσυχο, μη γίνει χαμός παλιοήμερ. Κοίτα φράτζα. Βλέπει. Γεια. Δεν είσαι ευγενικός καθόλου. Καθόλου. Καθόλου ευγενικός δεν Μην το είσαι. χαϊδέψω. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Για χαλάρωσε. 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 Ήρεμα. 1, 2, 3 και τα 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 τα. Κοκορίκο. Τι είναι αυτό? Συγγνώμη. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ξέρει κανείς τι είναι αυτό? Μαζί με την Φαζάν. Όπα παιδιά, σύρμα. Σύρμα. Είχα κάποιες γνωστές τέτοιες. Εδώ είσαι. Πού είσαι αρχηγέ? Άρχοντα. Πού είσαι άρχοντα? Εδώ τι είναι? Ω, παγόνι. Γεια σου παγόνι, μπλε, πικρή. Και το μπλε είναι ωραίο. Το πήρε πιο γέλιο. Και κοίτα με. Εδώ. Εδώ. Πώς θα το πειράξω? Το απομακρύνσου ηλέκτρα. Γιατί? Δεν ξέρω. Έλα εδώ φυλάκι του λέει. Αχ, θα τρελαθώ. Εντάξει, συγγνώμη, δεν κάναμε κάτι. Ένα βίντεο το βγάζουμε. Ένα βίντεο το βγάλαμε. Εγώ θα το πάρω και θα φύγω το παιδί. Βλέπεις πως σε κοιτάει. Βλέπεις πως γύρισε το βλέμμα της. Θα το πάρω και θα φύγω. Όχι, το παιδί μου, ρε, το παιδί. Ιου. Γεια σου φίλη. Τι έπαθες πάλι? Τραβάει.